Public School. Βρισκόμαστε στην πρώτη άσκηση στο δεύτερο ερώτημα των λατινικών του 2008. Μπαίνε. Θέλουμε τη γενική ενικού του επιθέτου στο αρσενικό γένος, στο συγκριτικό και στον υπερθετικό βαθμό. Αρχικά πρέπει να θυμηθούμε ότι το μπαίνε είναι ένα επίρρημα στο θετικό βαθμό του επιθέτου. Bonus, bona, bonum, που σχηματίζει ανώμαλα τα παραθετικά του. Εμείς εδώ θέλουμε τη γενική ενικού του αρσενικού γένους στο συγκριτικό και υπερθετικό βαθμό. Πάμε να δούμε πώς σχηματίζονται τα παραθετικά του επιθέτου αυτού. Θετικός λοιπόν, συγκριτικός, υπερθετικός. Εμείς θέλουμε το αρσενικό γένος, άρα bonus, συγκριτικός melior και υπερθετικός optimus. Πάμε λοιπόν να κλείνουμε το συγκριτικό και τον υπερθετικό βαθμό για να βρούμε τη γενική του ενικού. Melior, melioris, meliori, meliorem, melior, meliore. Πάμε και στο πληθυντικό. Meliores, meliorum, melioribus, meliores, meliores, melioribus. Η γενική ενικού εδώ λοιπόν στο συγκριτικό βαθμό είναι μελιόρις. Πάμε και στον υπερθετικό μας. Optimus, optimi, optimo, optimum, optime, optimo. Πάμε και στο πληθυντικό. Optimi, optimorum, optimis, optimos, optimi, optimis. Η γενική και στον υπερθετικό είναι optimi. Πάμε στο επόμενο. Excelentes. Τον ίδιο τύπο στους άλλους βαθμούς. Το excelentes είναι η αιτιατική του πληθυντικού αριθμού, του επιθέτου excellens, excellentis στη γενική και εδώ έχουμε το αρσενικό γένος. Φυσικά έχουμε το θετικό βαθμό, άρα ψάχνουμε το συγκριτικό και τον υπερθετικό. Θέλουμε λοιπόν αιτιατική πληθυντικού, συγκριτικού και υπερθετικού βαθμού. Για να θυμηθούμε λίγο τα παραθετικά του επιθέτου αυτού. Θετικός, συγκριτικός, υπερθετικός. Excellence λοιπόν. Excellentior, ο συγκριτικός. Excellentissimus είναι ο υπερθετικός. Όπως βλέπουμε σχηματίζει ομαλά τα παραθετικά του. Πάμε λοιπόν τώρα να κλείνουμε συγκριτικό και υπερθετικό βαθμό για να βρούμε την αιτιατική του πληθυντικού. Συγκριτικός. Excellentior, excellentioris, excellentiori, excellentiorem, excellentior, excellentiore.
Πάμε και στο πληθυντικό. Excelenti ώρες. Excelentiorum. Excelentioribus. Excelentiores. Excelentiores. Excelentioribus. Η αιτιατική λοιπόν του πληθυντικού αριθμού στο συγκριτικό είναι excelentiores. Πάμε και στον υπερθετικό. Excelentissimus. Excelentissimi. Excelentissimo. Excelentissimum. Excelentissime. Excelentissimo. Και στο πληθυντικό Excelentissimi. Excellentissimorum. Excelentissimis. Excelentissimos. Excelentissimi. Excelentissimis. Η αιτιατική που θέλουμε εδώ είναι το excelentissimos. Ας πάρουμε μία ανάσα και ας πάμε παρακάτω. Omnes cruciatus. Την αφαιρετική του ενικό. Η συνεκφορά αυτή βρίσκεται στην αιτιατική πληθυντικού. Στη ονομαστική της είναι omnis cruciatus. Το omnis είναι ένα επίθετο omnis, omnis, omne, τριτόκλητο και το cruciatus που είναι ένα αρσενικό της τέταρτης κλίσης. Πάμε λοιπόν να το κλείνουμε για να βρούμε την αφαιρετική στον ενικό αριθμό. Πρώτα θα κλείνουμε το επίθετο. Omnis, omnis, omni, omnem, omnis, omni. Και εδώ θυμίζω ότι τα τριτόκλητα επίθετα σχηματίζουν την αφαιρετική ενικού «σεϊ» και όχι «σε» όπως τα ουσιαστικά. Πάμε και στο πληθυντικό. Omnes, omnium, omnibus, omnes και omnis, omnes, omnibus. Επίσης, σχηματίζουν τη γενική του πληθυντικού σέιουμ και έχουν δεύτερο τύπο στην αιτιατική. Πάμε τώρα να κλείνουμε και το ουσιαστικό. Cruciatus, cruciatus, cruciatui, cruciatum, cruciatus, cruciatum. Και ο πληθυντικός
κρουκιάτους, κρουκιάτουμ, κρουκιάτιμπους, κρουκιάτους, κρουκιάτους, κρουκιάτιμπους. Η αφαιρετική ενικού που μας ζήταγε η άσκηση είναι το όμνι κρουκιάτου. Πάμε και στο επόμενο. Τάντας διμικατιώνες, την αφαιρετική του πληθυντικού. Το τάντας διμικατιώνες βρίσκεται στην αιτιατική του πληθυντικού της συνεκφοράς τάντα διμικάτιο. Το τάντας είναι της δικτικής αντωνυμίας τάντους, τάντα, τάντουμ. Και το διμικατιώνες είναι του ουσιαστικού διμικάτιο και στη γενική διμικατιώνης, που είναι ένα θηλυκό της τρίτης κλίσης. Πάμε τώρα να το κλείνουμε και αυτό για να βρούμε την αφαιρετική του πληθυντικού. Πρώτα θα κλείνουμε την αντωνυμία. Τάντα, τάντε, τάντε, τάνταμ, κλητική δεν έχει, αφαιρετική τάντα. Και στο πληθυντικό, τάντε, ταντάρουμ, τάντης, τάντας, κλητική δεν έχει, αφαιρετική τάντης. Πάμε τώρα να δούμε και το διμικάτιο. Διμικάτιο, διμικατιώνης, διμικατιώνη, διμικατιώνεμ. Εδώ θα το βάλουμε σε παρένθεση και η αφαιρετική διμικατιώνε. Πάμε και στο πληθυντικό. Διμικατιώνες, διμικατιώνουμ, διμικατιώνιμπους, διμικατιώνες. Εδώ θα το βάλουμε πάλι σε παρένθεση. Και η αφαιρετική διμικατιώνιμπους. Η πτώση που ψάχνουμε εδώ είναι η αφαιρετική του πληθυντικού, δηλαδή το τάντης διμικατιώνιμπους. Και εδώ τελείωσε η άσκησή μας. Καλή συνέχεια!